Να μην φεύγω πίσω. A few moments later. Γεια σου και πάλι. Σεφ Κωστόγλου εδώ. Όπως είπαμε και στο πρώτο βίντεο, μαζί θα κάνουμε... Γεια σου και πάλι. Σεφ Κωστόγλου εδώ. Όπως υποσχέθηκε και στο πρώτο βίντεο, μαζί θα ταξιδέψουμε σε διάφορα μέρη του κόσμου. Ήρθε η ώρα για τη στάση μας στη Νότια Ιταλία, όπου μαζί θα γευτούμε την αυθεντική γεύση της καρμπονάρα. Και είμαι εδώ για να σου δείξω τη συνταγή βήμα-βήμα. Γι' αυτό βάλε ποδιά και φύγαμε. Ξεκινάμε με το να ζεστάνουμε το νερό μας για τα ζυμαρικά. Βάζουμε στο νερό μας αλάτι. Και το αφήνουμε να βράσει. Τα υλικά που θα χρειαστούμε είναι κρόκι αυγών και οπωσδήποτε γουαντσάλε και πεκορίνο, μπόλικο πιπέρι, αλάτι και ζυμαρικό ό,τι θέλετε. Εγώ βάζω ταλιατέλες, όσο γίνεται με σπαγγέτι. Εντάξει, πάμε. Αφού ξεκινήσει το νερό να βράζει, βάζουμε μέσα τα ζυμαρικά μας. Και όσο αυτό ετοιμάζονται, παίρνουμε το γουαντσάλε και το κόβουμε σε μικρές φετούλες. Ανοίγουμε και το άλλο μας μάτι. Και βάζουμε μέσα το γουαντσάλε να σοταριστεί και να βγάλει τις γεύσεις και τα αρώματά του. Χωρίς λιπαρή ουσία, γιατί έχει λίπος και θα βγάλει πολύ λάδι. Τώρα παίρνουμε το πεκορίνο και το τρίβουμε σε μία μπασίνα. Τρίψαμε το πεκορίνο. Θα ανακατεύουμε λίγο αυτό για να μην κολλήσει. Τώρα βάζουμε τους κρόκους από τα αυγά μας. Βάλτε μέσα μπόλικο πιπέρι, μην το λιπάστε. Τώρα ανακατεύουμε καλά μέχρι να γίνει πάστα. Αφού έγινε η πάστα μας, βάζουμε μέσα και λίγο από το νερό από τα ζυμαρικά. Προσέξτε όμως, επειδή είναι ζεστό, να μην ψηθούν τα αυγά.
Και τώρα φεύγει το γουαντσάλε μας. Βάζουμε μέσα τα ζυμαρικά. Ανακατεύουμε λίγο να πάρει τη γεύση από το γουαντσάλε. Και τώρα όπως είναι βάζουμε και το μείγμα μας. Και ανακατεύουμε πολύ καλά. Βάζουμε λίγο αλατάκι και είμαστε έτοιμοι. Πάμε να σερβίρουμε. Παίρνουμε τα ζυμαρικά μας, έτσι ζουμερά και ωραία, μέσα στο πιατάκι μας. Λίγο γόμα πεκορίνο για την νοστιμιά. Και άλλο πιπέρι. Ήρθε η ώρα της δοκιμής. Για να δούμε τι κάναμε εδώ. Παίρνουμε γουαντσάλε με το ζυμαρικό μας. Παιδιά, είναι τέλειο. Όχι το έφτιαξα εγώ, αλλά όντως είναι τέλειο. Γουαντσάλε. Παιδιά, αυτή είναι η αυθεντική καρμπονάρα. Είναι πάρα πολύ νόστιμη, όπως είδατε πάρα πολύ εύκολη. Κάντε και θα με θυμηθείτε. Να είστε προσεκτικοί με τα βήματα. Προσοχή με το αυγό, γιατί μπορεί εύκολα να σου κόψει. Αλλά είναι πολύ εύκολη, γρήγορη και πεντανόστιμη. Κάντε την σίγουρα. Φιλιά πολλά και τα λέμε σε ένα επόμενο βίντεο.